Αγαμπρένα την χαίρεσαι, τη νέα που επήρες, τη νέα που επήρες. Γιατί απ' όλα τα καλά, γιατί απ' όλα τα καλά, την πρικίσαν οι μοίρες, την πρικίσαν οι μοίρες. Σήμερα όλοι χαίρονται, σήμερα όλοι χαίρονται και τα πουλιά γιορτάζουν, και τα πουλιά γιορτάζουν. Και να είναι καλό ριζικό, και να είναι καλό ριζικό, τα αντρόγινο φωνάζουν, τα αντρόγινο φωνάζουν. Σήμερα όλο το χωριό, σήμερα όλο το χωριό γιορτάζει τη χαρά σου, γιορτάζει τη χαρά σου. Που σμίγεις με την κοπελιά, που σμίγεις με την κοπελιά, που διάλεξε η καρδιά σου, που διάλεξε η καρδιά σου. Γαμπρέτινη φίνα αγαπάς, γαμπρέτινη φίνα αγαπάς, και να την καμαρώνεις, και να την καμαρώνεις. Και στα μικρά τα λάθη της, και στα μικρά τα λάθη της, να μην την εμαλώνεις, να μην την εμαλώνεις. Εύχομαι το ζευγάρι μας, εύχομαι το ζευγάρι μας, χρόνια πολλά να ζήσει, χρόνια πολλά να ζήσει. Τη λύπη και το στεναγμό, τη λύπη και το στεναγμό, ποτέ να μην γνωρίσει, ποτέ να μην γνωρίσει. Η ευτυχία να γεννεί, η ευτυχία να γεννεί, πέλαγος δίχως δύση, πέλαγος δίχως δύση. Να ταξιδεύετε κι οι δυο, να ταξιδεύετε κι οι δυο, σε όλη σας τη ζήση, σε όλη σας τη ζήση. Και ώρα η καλή, ώρα η καλή. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Δώστε πέντε, κάθεστε. Δεν ξέρω εγώ, δεν μιλάτε, ντρέπεστε. Μαρία, πάνε για τα δικά σου. Δεν τα βλέπω τίποτα. Τα βάλουμε μέσα. Τίποτα είναι. Οράκλα σου, τις επόμενες. Μάριος, το κύρι μου με τα δικά σου. Επειδή είναι λίγο βαρύ. Εσύ γιατί κάθεσαι καταρχήν από εκεί. Θέλει δίπλα του. Γιατί. Έλα, εσύ έλα από την δική μας την πλευρά. Έλα. Εγώ είμαι το γαμπρό. Κι εγώ. Τέτοιο πούλημα. Θα το φύγω να τα έλεγε. Τέτοιο πούλημα. Δεν φτάνει που είναι από μακριά, δηλαδή να είμαστε όλοι από εδώ. Ωραία, συγγνώμη. Ο Μπτούλης είναι με τη μεριά του γαμπρού. Αυτό σας συμφέρει. Αυτό
σας συμφέρει. Εγώ δεν περιμένω. Μανώλης κάνει διαπραγμάτευση. Διαπραγμάτευση ποιος είναι. Μανώλη, γιατί μιλάς. Μανώλη, μίλα, αγόρι μου. Επειδή είναι βαρύς, παίζουμε πέντε θα το σηκώνω. Ένα 500. Ξέρω να πεις της μάνας σου δεν έχω ούτε γρόση. Και πως και αυτό το έθιμο η νύφη θα πληρώσει. Τώρα, επειδή είσαι όμορφο παιδί, είσαι και ψηλός, είσαι και γείτονας του παιδιού. Ποιο είναι το παιδί. Παίρνεις έναν 300. Κοπιάστε να περάσουν για μια πορτοκαλάδα, για κάθε 50 έχει μια μαντινάδα. Πάμε. Περάστε. Αν θέλεις θα ακούσεις. Τουλάχιστον τα υλικά πρέπει να Δεν ανεβαίνεις, Μανώλη, πρέπει να ανέβαινες. Ρίξε 50 να ακούσεις μαντινάδα. Εγώ η πρώτη θέλω. κριτικοί δεν είμαστε. Ρίξε Εγώ βάζω. Εδώ. Εγώ λοιπόν πρέπει να... 300. Τα 300. Εγώ δεν κατεβαίνω, εγώ ανεβαίνω. Περιμένω, ρίξε 50 να ακούσεις το επόμενο. Έχω ένα δελτίο καλό που περιμένουμε ένα αγώνα μόνο. Όχι. Άμα λεπτό περιμένεις κουβά θα πας. Στο αφήνω πάνω και το παίρνετε. Όχι. Όχι. Κερδίζει 8. Όχι. Και είναι κρίση, θέλουμε χαρτί να βλέπουμε. Μίλα, Μανώλη. Δεν μιλάει, αδερφιά, δεν μιλάει. Χαρτί θέλουμε, χαρτί. Χαρτί, φέρνει μια χαρτοπετσέτα. Ρίξε 50. Χρώματος. Πρώτο 50. Μοβ θέλουμε που το βρει. Μοβ. Πρώτο 50 στο με το σαλόνι. Να του φορέσουν του γαμπρού σακάκι παντελόνι. Περιμένω. Τίποτα. Δεν κάνεις τίποτα. Πρέπει Μανώλη, αντί να μας δώσουν πρέπει να δώσουν. Περιμένω. Κατά πως φαίνεται. Δεύτερο 50 είναι για τον κουρέα που θα ξηρίσει το γαμπρό και όλη την παρέα. Περιμένω. Έλα γαμπρέ, έλα, μη μας Λοιπόν, πρόσεξε. Για σένα βλέπω τώρα. Δώσε μου μια καλή τιμή, έχει κι άλλες, θα μείνεις εδώ. Δώσε μου μια καλή τιμή να τελειώνει. γιατί είναι καλή τιμή. Έλα για το πατζανάκι που Πόσα, κάνει κόπολα. Κάνε λίγο γιατί θα το βαστάσει εκεί πολύ ώρα. 150, δεν πάμε παρακάτω. Βρε παιδιά, ξεφτύλιζαστε για τέτοιο μπακλαβά. 3 ώρες το ψήναμε. Όταν ξεκινάνε από τα 500 και πάνε στα 150 κάτι λάκκο έχει φάβα. Δεν είναι καλό. Ρίχνω το κόστος. Κακώς το ρίχνετε το κόστος. Τα 150 είναι και τα υλικά. Η κρίση. Κακώς το ρίχνετε. 3 ώρες το ψήναμε. Δεν ήρθαμε για τον κέφαλο. Ήρθαμε για τον κέφαλο τώρα. Δεν τον αφήνω. Πλήρωσε το ΦΠΑ 16%. 50 ευρώ καλά είναι. Βάλε. Δώσ' κι άμα απαντήσεις. Δώσ' κι Όχι. άμα Άμα απαντήσεις. πεις μια μαντινάδα, Μία πες μου και θα πάρεις 300. Μία. μία μαντινάδα. Λέγε. Είναι σκέφτηκε να πεις την άδεια. Μία θέλω. Μία και πετυχημένη έχεις Λέγε. Δεν θα το μετανιώσετε, έλα, θα πάει καλά. Από εγώ. Όχι εσύ, όχι. Ωραία, τόσο μαντινάδες ξέρεις. Να πω εγώ. Λοιπόν, έχεις άλλα 300 από μένα να μου πεις τον ύμνο του Ολυμπιακού. Έχω τη δύναμη. Άμα το δει να του πάρουμε το πακλαβά. Πες μου μία και θα Λοιπόν, να πω εγώ. 3 πράσινα και ένα μοβ καπάκι για τον ύμνο. Όχι, Περία μου να το σε σαρονικό σου, έλα. Όχι, να σε καλά. Όχι. Δεν ξεπουλάμε ιδέα. Όχι. Όχι. Δεν ξεπουλάμε το δικέφαλο. Όχι. Πείτε του πάω. Θα τα δώσω εγώ. άμα θες να σου πω το πάω να μου τα δώσεις. Πάω 5 ευρώ πληρώνω. Να σας τα δω εγώ. Δεν έχεις την διαπραγμάτευση. Λοιπόν, Έλα. δεν ακούω μαντινάδα. Θα Αυτό το πεις 50 μαντινάδα. έχει τη σημασία. Με αυτό θα πάρω το γλυκό, με αυτό τη Διονυσία. Έλα, να πω εγώ. Έχω την δεύτερη. Ένα 500 γαμπρέ δεν έχει αξία. Θα πάρεις και τον μπακλαβά και τη Διονυσία. Ορίστε. Και το σωτήρι. Εγώ την είχα εύκαιρη. Λοιπόν, έλα. Αυτή μου ήρθε. Έλα, περάστε μέσα, άντε. Καλά είναι. Εντάξει, καλά είναι. Και πάλι χαριστικό. Άμα δοκιμάσει ο γαμπρός που πάει. Δηλαδή, αν είναι καλός. Ναι, για φέρτε ένα πιατάκι. Ένα μακέρα. Μακέρα πληρώνει. Λες να μας το δώσει πίσω.
Άμα δοκιμάσει πρέπει να μας δώσει παραπάνω. Κακή γείτονα θα με έχει. Πάντως, Δεν σας συμφέρει. από ντεκόρ είναι φοβερό. Έχει ένα ενιδρίο με κάτι πάνω. Μέσα δεν ξέρω τι γίνεται. Αν το δοκιμάσετε θα πρέπει να πληρώσετε παραπάνω. Φίλε, άλλα 3 θα πέσουν πράσινα γύρω-γύρω, αρκεί να πεις θρύλος ολέ. Όχι, όχι. Ξεπουλήθηκες. Κάτσε να δω. Πιο όμορφος ο δικός μου. Πολλά δεν βιώσες. Αυτό δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι, φίλε. Πιο ωραίο, σιγά κάτσε. Είναι και γείτονα. Όχι, δεν ήταν. Αυτό είναι μπακλαβάς της κρίσης. Ο Βόμπος είχε χρήμα. Α, είχε χρημά. Πιο ωραίος είναι, πιο Το ωραίος. έκανα στα δικά μας στάντα. Είναι λαϊκός μπακλαβάς, σαν και εμάς. Αυτό το λούδι από ποια πίστα είναι? Αυτό είναι του Της Τσιγκούρας. Κωνσταντινόπουλου. Γονίδη, Αδαμαντίδη, γιατί στη μέση είχαμε και Ελλάδα. Θέμης, ναι. Εδώ είναι Ξανθίδη. Στέφανε. Και από εδώ είναι δικό μας τη δικιά μας βραδιά. Θα το οργανώσουμε εμείς. Όχι, τι θα έχει να γίνει, Ιωάννη. Θα είστε και εσείς εκεί, θα δείτε. Γιατί στον Bachelor δεν μπορούσατε να είστε. Εμείς περάσαμε πιο ωραία, κύριε Βουδούρη. Ναι, τόση ώρα είναι. Όπου θέλει. Γαμπρέ, άμα το φας, μετά θα πρέπει να πληρώσεις παραπάνω. Να δούμε, άμα είναι καλό. Δεν σε συμφέρει, δεν σε συμφέρει. Το έχει μελώσει πολύ. Δεν είναι καλό σήμερα. Δεν είναι. Είμαι έτοιμος να πάρω πίσω το πεντάρικο. Τραγανός δεν βρήκα από χτες και είναι τραγανός ακόμα. Δεν έχει μέλη πολύ. Ελάτε πίσω να κάνουμε μύτη καλά. Καλά, θα πάμε. Άμα σας αρέσει να τον πάρουμε, φύγουμε. Να τον πάρουμε, φύγουμε. Λοιπόν, μια τελευταία προσφορά. Να δούμε και την τύχη. Θα παίξουμε μονά ζυγά τα 50 που είναι πάνω. Όχι, μαλάκι. Το ευρώ το πάει αυτό. Ούτε αυτό θέλετε. Έλα, η ώρα είναι καλή. Άντε. Είναι καλή. Θα το κάνω, αγάπη μου. Τις κόρες σου. Υπόλοιπο. Στη σκάλια σου. Να συνεχίσει τραβάσεις. Το παιδί ο Δημήτρη μου. Ανώλη, καλός ο μπακλαβάς, ρε. Γιατί σου είπε τίποτα άλλο. Για να μου γιατί θα πάω στο κρανίο, έτσι μπράβο. Δεν πειράζει, εδώ σήμερα γελάμε. Όπως και να είμαστε. Ειδικά σήμερα. Ντουγκουρέα, όπως στο που είναι, Ντουγκουρέα. Έλα, καθίστε να κεραστείτε, καλάτε μέσα. Έχουμε και ένα γλάφο, ξέρεις, 5 λεπτά να κεραστείτε. Μόλις αδιάβαστος. Εγώ το είπα στην Άνασο να μην είναι αδιάβαστος. Δεν ενημερώθηκες. Μαντινάδες τραγουδάς συνέχεια και μαντινάδες δεν είναι γειτονιά. Όλη μια, μας αποστόμος. Τι όχι. Για μπακλαβάδες. Εντάξει, δυο μπάκλαβα, εντάξει. Φυσικό μας τα δεις. Ανώλη.